Καλώς ήρθατε στο Τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά Παγιδευμένη. Όπως είδαμε στο τελευταίο επεισόδιο που καθυθύλωσε το τηλεοπτικό κοινό, η Άννα, 6 μήνες μετά, πίσω από τα κάγκελα της φυλακής, θρηνεί το χαμό του Δημήτρη. Πάμε να δούμε τι μεσολάβησε όμως αυτούς τους μήνες. Από τα πρώτα κιόλας επεισόδια θα δούμε όλες τις εξελίξεις και τι προηγήθηκε ανάμεσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, ανάμεσα στην Άννα και στο Δημήτρη. Φτάνοντας στην τραγική κατάληξη εκείνη να είναι φυλακισμένη και αυτός νεκρός. Η Άννα με τον Δημήτρη ζουν ανέμελοι και ευτυχισμένοι, μέχρι που μία υπόθεση φέρνει εντάσεις και τσακωμούς ανάμεσα στο ζευγάρι. Ένα βράδυ και συγκεκριμένα αυτό το γενεθλίο της Άννας ανάμεσα στους αγαπημένους φίλους, η Άννα πίνει μόνο νερό και ο Δημήτρης παρατηρεί κάποιες αλλαγές στη συμπεριφορά της. Τη ρωτάει για ποιο λόγο δεν πίνει όπως και οι υπόλοιποι. Με εκείνη να απαντά πως έχει θέμα με το στομάχι της. Το θέμα αυτό τις επόμενες μέρες γίνεται ζαλάδες και ναυτίες. Με αποκορύφωμα την επίσκεψή της σε γιατρό για εξετάσεις. Εκεί όπως αναφέρει η πληροφορία που μας ήρθε, η Άννα θα μάθει ότι είναι έγκυος. Προχωρώντας 6 μήνες μετά, η Άννα και μόνο στην ιδέα ότι ο Δημήτρης δεν είναι δίπλα της και πως θα μεγαλώσει μόνη της το παιδί τους, μελαγχολεί και καταραίει.